Γκαρσόν! Γκαρσόν! Κάσε, Κατάστημα! κάσε. Ο πιο καλός γκαρσόνα είμαι εγώ, γιατί με κέφι όλους τους ξερνώ. Γεια σας. Γεια σου κοπέλα μου. Σας παρακαλώ πολύ να μου μιλάτε στον πληθυντικό. Γεια σας κοπέλες μου. Τι έχετε? Είμαι κρυωμένος. Μα δεν με ενδιαφέρει. Να πάω να... Τι είπατε? Λέω, να ένας κακεντρεχής. Πέρασε. Λοιπόν, τι έχετε? Είμαι κρυωμένος. Τι έχετε από φαγητά? Γιατί πεινάς? Και βέβαια πεινάω. Και εδώ βρήκες να έρθεις. Εστιατόριο δεν είναι εδώ? Όχι. Αλλά, Είναι μαγέρικο. ωραία. Είναι και εινομαγειρίο. Εντάξει. Είναι και μετζεδοπολείο, είναι και ταβέρνα. Το λέει η ταπέλα έξω τι παράμε. Εντάξει, το κατάλαβα. Εγώ άλλο δεν κατάλαβα. Ποιο? Γιατί ήρθες εδώ? Τι γιατί ήρθα? Ήρθα για να φάω. Πεινάς. Και βέβαια πεινάω. Ορίστε. Λέω και βέβαια πεινάω. Γιατί άλλο να ήρθα εδώ? Καμιά κόμενα. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Ορίστε. Πείτε μου τι έχετε. Είμαι κρυωμένος. Όχι τι έχετε εσείς. Αλλά Τι έχει το μενю. είναι Ποιο? Το μενю. Τι? Το μενю. Βάλε και το ου στην αρχή να γίνει πιο σωστό. Το μενου. Ωραία, καλά τέσσερα. Είναι κρυωμένο. Το μενου. Άμα έχει κρύα πιάτα. Σ' άρεσε το καλαμπουράκι μου. Φέρτε μου τον κατάλογο παρακαλώ. Περίμενε. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Το άλογο. Δεν θέλω άλογο, θέλω τον κατάλογο. Το κατάλογο. Περίμενε. Να ορίστε πάρε. Μα τι να τον κάνω αυτό? Άμα θες να πάρεις υπεραστικό να πάρεις το 0. Αλλά μην το πάρεις από εδώ γιατί άμα το πάρεις εμείς τι θα έχουμε μου λες. Μα δεν ζήτησα αυτό το κατάλογο. Αλλά Ζήτησα τον κατάλογο με τα φαγητά. πες από την αρχή. Περίμενε. Ορίστε. Αυτός είναι ο κατάλογος. Γιατί δεν σε γεμίζει το μάτι. Διάβασε και χάμου ρε γαμώτη σου. Τι να διαβάσω? Εδώ λέει μόνο κεφτέδες. Και φτέδες λέει. Ναι. Και φτέδες τέλος. Πώς τέλος? Πώς τέλος τώρα, τέλος. Άμα είπαμε τέλος. Είχαμε ένα κεφτέδες, αλλά τον έφαγε μια γάτα ζωή σε λόγου μας. Δεν έχετε τίποτα άλλο? Αμέ έχουμε κι άλλη γάτα, την εφωνάζουμε τσουτσού. Ρωτάω αν έχετε τίποτα άλλο από φαγητό. Διάβασε το κατάλογο. Μα δεν γράφει τίποτα άλλο. Γράφει από πίσω. Από πίσω. Πίσω κολλητά. Εδώ γράφει μόνο γκαζόζα. Γκαζόζα τέλος. Μα τι εστιατόριο είναι αυτό? Ξέρω εγώ 5 μήνες δουλεύω εδώ. Φώναξε μου το αφεντικό σου. Γιατί? Δεν έχει γιατί. Φώναξε μου το αφεντικό σου είπα. Γιατί? Φώναξε μου το αφεντικό σου. Γιατί? Σας παρακαλώ πηγαίνετε να φωνάξετε το αφεντικό. Όλοι μαζί μόνος μου. Μόνο. Καλά ντε, πάρα να το φοράς. Αφεντικό! Όπα! Μάζεψε ρε το αμπριζομάτιλο, ας το διάλο. Αφεντικό! Αφεντικό, τι θέλεις? Σε θέλει ένας πελάτης. Τώρα έρχομαι πες του. Αφεντικό, έλα γιατί σε θέλει. Ορίστε. Ήρθα εγώ το αφεντικό τι θέτε. Είστε το αφεντικό? Είμαι κρυωμένος. Άλλο ερωτώ, είστε το αφεντικό? Το ίδιο. Είστε σίγουρα το αφεντικό? Δεν σου γεμίζω το μάτι. Με κοροϊδεύετε? Ιδέα σου. Αφού είστε το γκαρσόν, μόνο που φοράτε μουστάκι. Μα τι λες κοπέλα μου, εγώ είμαι το αφεντικό. Και άμα δεν με πιστεύει να σου φωνάξω τον γκαρσόνι. Γκαρσόνι, καλέ γκαρσόνι, έλα να σε δει η κοπέλα. Γκαρσόνι, βάλε την ποδιά σου και έλα να σε δει η κοπέλα. Έρχομαι τώρα, έρχομαι. Ορίστε κοπέλα μου. Μα είστε ο ίδιος. Πώς το κατάλαβες, αφού έγινε άλλος. Γιατί το κάνετε αυτό? Χτύπημα στην ανεργία. Τι πράγμα? Το κατάστημα έχει μία εργασιακή θέση και εμείς δουλεύουμε δύο. Χορτασές. Όχι. Να πάνε να φύγε.